Γεια σας παιδιά, δεν λέω και Βαγγελής εδώ πέρα λοιπόν και σήμερα θα ανοίξουμε 5 φακελάκια 2024 κάρτες. Ναι, και έχω πάρει και το άλμπουμ, δεν ξέρω πώς θα το δείξω, μπορεί και τώρα, έχω και άλλες κάρτες εδώ πέρα. Λοιπόν, επίσης θα ήθελα να σας πω καλή σχολική χρονιά. Σίγουρα όλοι θα έχετε την καλύτερη δασκάλα, ναι. Δεν θέλω να ξαναπώ κάτι τέτοιο για σχολεία, γιατί σίγουρα όλοι θα λέτε «Αχ, τι μας λες ρε, τι μας λες αρχίζει στα σχολεία ρε φίλε». Και άμα ήσασταν εδώ, ναι, θα με σκοτώνατε όλοι, ναι, άμα το ακούατε. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, λοιπόν, το βάζω στα πόδια μου και ξεκινάω με μη μου πέσει και κάτω. Θέλουμε να πέσει και κάτω. Αυτό εδώ πέρα. Θέλω να μου πετύχει Σουάρες. Τέλεια. Λοιπόν, πρώτη κάρτα. Γκρέι. Δεν ξέρω τι να κάνω. Λοιπόν, Chelsea. Κουλίμπα, πώς λέγεται αυτός. Δεν ξέρω καν. Ναι. Αυτοί εδώ πέρα έχουν ένα περίεργο όνομα. Έτσι, με αυτό τη γραμμή εδώ πέρα στο όμικρον, όπως και ο Ντεγκάρτ, πώς λέγεται. Επόμενο. Ωραίος, δεν το ξέρω καν. Μετά, Dunk. Και μετά, Gibbs White, ποιος είναι αυτός. Και αυτό βέβαια που δίνει και θα σας πω τι είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα είναι free digital package, δηλαδή μπορεί να βάλετε τον κωδικό του αυτό το πράσινο που σας λέει, αν είναι δηλαδή pl.com, το βάζετε στο Google. Εγώ έχω μέχρι στιγμής 6 ή 7 ή 8 τέτοια, αλλά τώρα με τα 5 φακελάκια θα έχω περισσότερα. Θα το κάνω εγώ στην υπολογιστή εδώ πέρα. Απλά θα παίρνω free digital packs. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο φακελάκι. Αυτό δεν ξέρω γιατί γίνεται. Technical difficulties, please stand by. Τέλεια. Λοιπόν, δεν θα φαίνεται που ανοίγει. Δεν το βάζω στην κάμερα. Δεν μπορώ να το ανοίξω, ναι, με τις χαζούλες. Λοιπόν. Manchester βλέπω. Λοιπόν, Manchester. Θα είναι Γκρίλις, θα είναι Walker, θα είναι Χάλαντ, θα είναι ο τέτοιος. Όχι, ο Ντεκάρ δεν παίζει στη Manchester. Απλά είναι Νορβηγία. Έντερσον σιγά μην είναι. Ποιος θα είναι άραγε, για να δούμε λοιπόν ποιος θα είναι. Μάχρες. Λοιπόν, μετά. Δεν είναι ο Harry Kane, άλλος. Liverpool, Van Dijk. Άλισον ρε φίλε, τερματοφύλακας ρε φίλε. Everton δεν ξέρω καν να ποδοσφαιριστή. Δεν το ξέρω καν. Πέτυχα και το αυτό. Game changer. Δεν ξέρω, March, κάπως λέγεται. Πέτυχα επίσης Brentford, σήμα. Πήρα και επίσης ένα free digital pack. Θα αφήσω και αυτές. Έχουμε πολλά σκουπιδάκια εδώ πέρα και αυτό δεν μου αρέσει. Λοιπόν, το βάζουμε και αυτό εδώ. Μαύρη οθόνη του τέρατος. Δεν ξέρω καν. Τώρα ανοίγουμε το άλλο φακελάκι. Το τρίτο, αλλά δεν φαίνεται στην οθόνη. Οι κάρτες θα φάνε. Κοριτσάκι μου. Ναι. Δεν ξέρω τι έγινε τώρα. Έχω μπερδευτεί λίγο. Θα τις αφήσω κάτω εδώ. Θα τις βλέπουμε μαζί. Λοιπόν, η πρώτη κάρτα. Smith. Δεν ξέρω καν πώς λέγεται. Smith. Ναι. Τέλειωσαν τα technical difficulties. Είχαμε μερικά. Λοιπόν, επόμενη κάρτα, βασικά όχι επόμενο φακελάκι.
Σούσο. What is this? Εν τω μεταξύ, γιατί μια κατηγορία καρτών εδώ πέρα λέγεται κολοσσάς ή κολοσσούς. Αλλά νομίζω λέγεται κολοσσάς. Τώρα εμένα θα μου πείτε γιατί λέγεται έτσι, εγώ I don't know. Κάτσε να σας τη δείξω κιόλας για να μην λέτε ότι είμαι ο τρελός. Δηλαδή εδώ πέρα τι γράφει για σας. Ναι. Κολοσσάς. Τώρα μπορεί να είναι το Among Us που είναι το κόλλο του, δεν ξέρω. Μπόνους. Ω! Ποια είναι ομάδα, τέλεια ομάδα. Και εδώ η ομάδα. Την αφήνουμε εδώ. Όπα, ο Σαλίμπα. Τον είχα στο άλλο φακελάκι που είχα πετύχει εδώ πέρα. Σε άλλο. Άρα πρέπει να βάλουμε το σκουπιδάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, Arsenal. Δεν ξέρω κανέναν από την Arsenal. Οκ. Μετά. Fire! Benson. Να ξέρετε ότι η Fire είναι καλή κατηγορία, γιατί όταν έχω το άλμπουμ θα πάρει σαν αυτό το βιβλιαράκι που σου δείχνει μέσα και αυτό. Ωχ, τι είναι αυτή. Ultrasonic. Yes. Ποιος είναι? Άλλο ίδιος. Νομίζω ότι είναι Ρούμπεν. Τώρα μας πέσει καμιά κάρτα κάτω. Άντε. Στο καλό. Το παίρνουμε, το βάζουμε. Τώρα αυτό πρέπει να το βάζω στα πόδια μου για να το ανοίξω, γιατί αλλιώς δεν γίνεται δουλειά. Αυτό θα το ανοίξω μπροστά στην κάμερα όμως, επειδή είμαι μάγκας. Ας μην φαίνεται, δεν πειράζει. What? Γιατί άνοιξε έτσι. Χουίνια. Τέλεια. Τώρα τις βάζουμε εδώ στο θρανείο. Λοιπόν, yes! Πετύχαμε Chelsea. Θα την κάνουμε σε πιο γρήγορα μόνο. Λοιπόν, μετά. Αυτή είναι εδώ την ομάδα. Πάμε, μετά. Αυτή είναι εδώ την ομάδα. Τον έχω νομίζω, δεν ξέρω. Αν σας είναι γρήγορα, απλά κάντε παύση στο βίντεο όποτε μπορείτε. Walker. Αν μπορείτε βέβαια. Τότε να. Ρομέρο. Μπρέντφορντ. Αυτή η ομάδα βέβαια όταν είναι μπόνους. Χάνω το χέρι με την κάμερα, φίλε. Ποια είναι αυτή. Τέλεια, Χέντρι. Τι είναι αυτό. Και τελευταίο και τυχερό, δεν το φτάνω. Εν τω μεταξύ όταν βλέπουμε την κάμερα μπερδεύουμε το χέρι μου. Θα φαίνεται το χέρι με στην κάμερα. Άιντε. Λοιπόν. Έλα καλό μου. Άιντε πια. Οπεπ. Μαύρη οθόνη. Το jumpscare του αιώνα απλά. Μια μαύρη οθόνη. Ναι. James. Μπαμπαμπαμπ. Τέλεια. Τι είναι αυτή. Δεν με νοιάζει. Goalkeeper. Έντερσον. Τότε να. Τέλεια. Dear. Τι είναι αυτό. Fire. Άιντε. Μητώμα. Γιατί δεν μου έτυχε ένα κάτα. Δεν πειράζει. Αυτό εδώ πέρα. Του.